Καλημέρα σας παιδιά και σήμερα θα ξαναπαίξουμε Stumble Guys στο tablet και πάμε! Εδώ είμαστε παιδιά, εδώ που βάζω λίγο να πάρουμε κορώνα. Το έχω πάρει πολύ εδώ, αλλά δεν τρέχει 16 φορά πιο σύντομο δεν τρέχει παίκτες. Μην το θα όμως καλή, έχει φάση όταν είναι καλή και τέσσερα λεπτά μαζί. Ωραία. Παιδιά, μπαίνε. Πέρασα εδώ. Ανοίξ. 11. Ναι, περάσαμε. Θα σκλείσω το βίντεο με το που ξεκινήσω την πίστα. Εδώ είμαστε. Πας στον 8. Stumble Guys. Ίσως η φάση στην οποία είναι ανάλογα την πίστη, δεν είναι ανάλογα το που παίζεις, το πόσο καλός παίκτης είσαι, είναι ανάλογα την πίστη. Τώρα εδώ ας πούμε είναι πιο δύσκολο σε μένα. Τώρα αυτό, αυτό πέρασε. Παιδιά, περνάμε. Σας κάνω και να στείλετε μετά γιατί δεν γίνεται να τα βγάλω να βλέπω πώς θα πέρασε. Α, πέρασαν όλοι αυτό. Θα σας κλείσω για να δείτε την πίστα γιατί όπως σας είχα πει και την προηγούμενη φορά κόβεται το βίντεο, οπότε θέλω να μην κοπεί μέσα στη μέση που θα πατήσω. Εδώ είμαστε πάλι. Εδώ που περάσαμε για που περάσαμε. Είμαστε 7. Όπως και την προηγούμενη φορά. Οι 7 είναι και αυτό που έχει λήξει. Αυτό σημαίνει. Αν σε χτυπήσει αυτή ακτίνα πεθαίνεις. Έχετε από εδώ. Τώρα έχω 2. Όσο πάει και δυσκολεύει το πράγμα. Παιδιά. 3. Αν κλείσω το βίντεο θα σας πω εγώ ποιος είναι την κορώνα. Όχι παιδιά. Δυσκολεύει όλο και πιο πολύ. Εντάξει, θα χάσουμε τώρα. Αλλά όχι με τη θέλησή μου. Παιδιά δυστυχώς έγινε το κακό. Και πήρε κάποιος την κορώνα. Αυτός. Συγχαρητήρια. Αλλά και πάλι είναι πολύ πιο κοντά από ό,τι τις άλλες φορές. Γεια σας από μένα και συγχαρητήρια σε εσένα.